Το 2010 το bitcoin ήταν δωρεάν. Το bitcoin faucet έδινε νομίσματα με ένα κλικ. Οι πολλοί το αγνοούσαν, το έλεγαν παιχνίδι. Δεν θες ολόκληρο νόμισμα για να αλλάξεις το μέλλον. Το bitcoin χωρίζεται σε μικρές μονάδες, τα satoshis ή sats. Πάμε 15 χρόνια μετά, στο 2040. Κοιτάς τα δωρεάν sats που μάζευες. Πόσο θα αξίζουν τότε? Αυτή τη φορά ο ήρωας είσαι εσύ, ολοκληρώνοντας απλές αποστολές, μαθαίνοντας γρήγορα, μειώντας τον κόσμο στο bitcoin και μαζεύοντας sats που ελέγχεις εσύ. Το faucet επέστρεψε πιο έξυπνο, πληρώνοντας satoshis απευθείας στο bitcoin πορτοφόλι σου. Λέγεται Satsman, ένα παιχνίδι όπου κερδίζεις και κρατάς τις μικρότερες μονάδες του bitcoin, χτίζοντας τον δικό σου στρατό bitcoin. Bitcoin τότε, το παν, Τώρα, wine salsa with stacking sat. On CE, Satsman Tokomo, Wides.com. Πιάσε όσα περισσότερα μπορείς.